τη στιγμή πάνω που νομίζαν όλοι ότι είχαμε διαλυθεί. Οι νέοι ζητάνε τα κλίγα πίσω στην κορυφή. Ας τον αγνωστοποιηθεί, ας τον αγνωστοποιηθεί. Σκάει το ελπίς ακόμη τη στιγμή πάνω που νομίζαν όλοι ότι είχαμε διαλυθεί. Οι νέοι ζητάνε τα κλίγα πίσω στην κορυφή. Ας τον αγνωστοποιηθεί, ας τον αγνωστοποιηθεί. Πίσω στην κορυφή ξεκινάει το LP με ρήμα του λιδωτή. Από τους Ιτανοί, αν θυμάσαι καλά, μαζί με το μηδενιστή. Σε γαμίσαμε πρωτού το 2000 έρθει. Τώρα μαζί με την ομάδα μου ήρθαμε για χαρτί. Νιώθω σαν φυλακόβιος που βγήκε απ' τη φυλακή. Άσε εμένα που για τελευταία φορά τη λέξη MC. Και μόλις το τελειώσω θα συμφωνείς κι εσύ για την Ισίδα. Ωμέγα, νι, ταφ, αλφα, νι, όμικρον, γιώτα, νι, εψιλόν, κάπα, ρο, όμικρον, γιώτα. Σε γαμάν χωρίς καπότα. Η φάση μας δεν έχει αλλάξει, είναι ακόμα όπως πρώτα. Τον πάρουμε MCs που δεν έχουν έχηση υδρότα. Βασισμένοι στη γη μας αληθινά γεγονότα. Δώσαμε σε νέους rappers γνώσεις και φώτα. Όσον αφορά τη μουσική και τους στίχους, πάντα με τις ρήμες που γκρεμίζουνε τείχους. Ακούς τους Ιτανοί, τότε ακούς τους πεντελίκους. Η φάση μας γαμάει, η φάση μας είναι για λίγους. Τώρα ίσως μας μισείς ή μας αγαπάς. Αν ακούς τη μουσική μας είναι το ίδιο για μας. Όπου και να πας μπροστά σου μας συναντάς. Σκάς τις συναυλίες μας και τα ακουμπάς. Μεγάλος ήρωας που ήμουνα, αναρωτιόσασταν. Τόσο καιρό που έλειπα εμείς μαλακιζόσασταν. Είσαστε όλες μαλακές μπροστά στο μηδενιστή. Είσαστε όλες ένα μάτσο καριόλες. Κι αυτό γιατί είσαστε κόντες. Μιλάτε για κόντρες που είναι οι κόντρες. Ποτέ μας δεν το παίξαμε πόντες. Είμαστε πόντες. Οπότε θα σκάω μπάφο και θα γράφω όπου θέλω. Τη χώρα μου θα κάνω μπουρδέλο γιατί είναι μπουρδέλο. Κάτω από τα σκοτεινά σύννεφα της πόλης όλοι σκάει πάλι μύτη. Ο χειρότερος καριόλης της γης.